ενδυματολόγος του Άντριου. Επιμελούμε την εμφάνισή του. Επιμελήθηκα και την εμφάνισή του στο βίντεο κλιπ της Κυπριακής Συμμετοχής. Συνεργαζόμαστε άψογα. Θέλω να σου πω ότι όλους αυτούς τους μήνες, στην ουσία που προετοιμαζόταν ο Άντριου για την εμφάνισή του στο Eurovision, ήμασταν σε πολύ στενή συνεργασία με το RIC, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε την εικόνα και το όραμα που έχει και το RIC αλλά και η υπόλοιπη ομάδα του Άντριου για την εμφάνισή του. Έχει μια καταπληκτική ερμηνεία, ένα πολύ δυνατό τραγούδι, οπότε δεν θέλαμε να καταφύγουμε σε διάφορους εντυπωσιασμούς. Θέλαμε μια πολύ καθαρή εικόνα και επιλέξαμε κάτι καθαρό, κάτι αρενοπό, όπως είναι το ρούχο το οποίο φοράει πάνω στη σκηνή. Είδαμε μια αλλαγή στην εμφάνιση, στο stage presentation του Άντριου, ενώ δηλαδή στην πρώτη πρόβα είχαμε δει να φοράει παπούτσια. Στην επόμενη πρόβα που ακολούθησε είδαμε ότι είναι εξυπόλυτος. Αυτή η αλλαγή ήταν απόφαση η δική σου, ήταν της αποστολής? Ήταν μια απόφαση αρχικά του Άντριου, μια πρωτοβουλία δική του, γιατί ήθελε να νιώσει πιο κοντά στα στοιχεία της φύσης τα οποία υπάρχουν στην ερμηνεία του. Στο νερό, στον αέρα και αργότερα και στη φωτιά. Και ήταν κάτι που όλοι οι υπόλοιποι το δεχθήκαμε με πολύ χαρά. Ο ίδιος νιώθει πολύ πιο άνετα, πιο γειωμένος αν θέλεις στη σκηνή και νομίζω ότι θα βγει κάτι πάρα πολύ ωραίο. Καταρχάς να πούμε ότι η εμφάνιση του Άντριου, του Ανδρέα Λάμπρου, τέλος πάντων, το λέω και στα ελληνικά, είναι κάτι που μας αρέσει στους περισσότερους νομίζω. Βοηθάει και το σώμα του φυσικά, παιδιά. Έχει και το παιδί μια χρωμοσφασιά που βοηθάει δηλαδή και το ρούχο όλο αυτό. Και οι γραμμές. Εδώ είναι η πρώτη πρόβα. Δεν φαίνεται, είναι το σουπεράκι. Μπράβο, τώρα φαίνεται ότι φοράει παπούτσια. Φοράει παπούτσια. Αλλά είναι αυτό που λέει, ήθελε να νιώσει τα στοιχεία της φύσης. Νομίζω ότι και εγώ πιο πολύ ταιριάζει το να είναι εξυπόλυτος. Και μπράβο για την πρωτοβουλία που πήρε και μπράβο για την ομάδα που τον άκουσε. Γιατί είναι ωραίο η ομάδα να συζητάει μεταξύ της και να τα βρίσκουν. Εδώ είναι και αλλαγή, συγγνώμη, πριν που είπε η Ελένη ότι που φορούσε τα παπούτσια, εδώ βλέπουμε ότι είναι εξυπόλυτος στη δεύτερη πρόβα. Εκτός από το γεγονός ότι ο ίδιος του το επέλεξε αυτό για να είναι πιο κοντά στη στοιχεία της φύσης και να είναι γειωμένος, παιδιά είναι και πιο σεξι. Να το πούμε αυτό. Όλο εκεί το γυρνάς, Μαρία. Εμείς μιλάμε τώρα για μια επιλογή, η οποία πήρε ο άνθρωπος για τον λόγο του τραγουδιού. Σταύρο, άκουμε λίγο. Η Eurovision είναι και λίγο... Όλα, δεν είναι εικόνα. Η Eurovision είναι πάρα πολύ εικόνα. Είναι και το τραγούδι φυσικά και η ερμηνεία, αλλά είναι και η εικόνα. Νομίζω πως ήταν η σωστότερη επιλογή. Ο Μιχάλης Τσούκας έκανε φοβερή δουλειά και όλη η ομάδα, αλλά παιδιά, έχεις και ωραίο καμβά, έχεις ωραία βάση. Έχει πολύ ωραίο κορμί ο Άνδριου. Βοηθάει να φανεί το ρούχο. Είναι και εύπλαστος, δηλαδή βλέπω ότι προσαρμόζεται. Νησιολογικά δηλαδή. Είναι αυτό που θες για να χτίσεις πάνω και να κάνεις μια πολύ ωραία χορογραφία, παρόλο που είναι μόνος του. Είναι αυτό που έλεγα για χθες, παιδιά. Γεμίζει τη σκηνή. Βέβαια, τώρα για το ρούχο έλεγα, έτσι. Το ρούχο όμως, το ρούχο έχει να κάνει με το σώμα φυσικά, γιατί το υποστηρίζει ο άνθρωπος. Εμένα μου κάνει εντύπωση πάντως ότι το είπε μόνος του για την αλλαγή. Γιατί συνήθως εκτός. Είναι πολύ μικρινέος, παιδιά, ο Άντριου, για να πάρει την πρωτοβουλία, να πει ας πούμε, κάτι που θα είναι πάνω στη σκηνή. Θέλω να πω και μπράβο. Στο άγχος του να σκεφτεί τώρα για τα παπούτσια. Πάλα πει ότι σκέφτεται ολοκληρωτικά, δηλαδή τα πάντα και τη φωνή και το πώς να σταθεί. Και στον τίσιμο έχει άποψη. Συμβάλλει σε αυτό. Λοιπόν, είσαι σαμουράι, παιδιά, ήταν ξυπόλυτε. Δεν ήταν. Ναι. Πήγα να πούμε από το σαμουράι λίγο. Αφού άρεσε όλους μας ο Άντριου. Αμέσως. Τι έγινε, παιδιά. Τίποτα. Κάτι δικά μας. Λοιπόν,